Για να μπορέσουμε να κουβεντιάσουμε μερικά πράγματα που είναι πάρα πολύ σοβαρά, θέλω να πάμε λιγάκι στην ιστορία του κυρίου Μεχμέτ Σεφέρ. Είστε Πομάκος. Καταρχήν να σας ευχαριστώ που με καλέσατε απόψε εδώ. Ευχαριστώ και εγώ που ήρθατε. Είστε Πομάκος. Είμαι Έλληνας πολίτης, ανήκω στην περιοχή αυτή και θα ήθελα να σας πω και το εξής. Ότι η Θράκη αυτή τη στιγμή είναι ένα καζάνι που βράζει, κύριε Χαρδαβέλα. Αυτό δείχνουμε και αυτό έκαμε σε εκπομπές. Είναι ένα καζάνι που βράζει. Απαντήστε μου στο ερώτημά μου. Είστε Πομάκος. Ναι. Είστε Πομάκος. Το επάγγελμά σας είναι. Είμαι επιχειρηματίας. Είστε επιχειρηματίας. Θέλετε να στήσετε μια μικρή επιχείρηση, ένα εστιατόριο από ό,τι ξέρω. Ναι. Πού? Στον οικισμό Άλμα, στο Δήμο Μίκης. Πού είναι ο Δήμος Μίκης? Στη Σμήντη. Πού? Στη Σμήντη, ανήκει στην ορεινή περιοχή. Στην ορεινή περιοχή που είναι τα Πομακοχώρια. Εκεί. Ναι. Και από εκεί κατάγομαι φυσικά. Εκεί που ήταν οι μπάρες. Εκεί ήταν οι μπάρες, ναι. Οι απίστευτες μπάρες. Ο κ. Σεφέρ, κυρίες και κύριοι, είναι η κλασική περίπτωση. Δεν είναι ο μοναδικός, είναι πάρα πολλοί στον κ. Σεφέρ εκεί πέρα. Οι οποίοι ζητήσανε τη στήριξη της ελληνικής πολιτείας, τους κλείσαν τις πόρτες και τον στείλαν κατευθείαν πακέτο στο τουρκικό προξενείο. Δείτε την ιστορία του, έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, θα μας δώσει πολλές ευκαιρίες να κουβεντιάσουμε. Πώς γίνονται οι εκβιασμοί στη Θράκη? Εγώ ήμουνα καταρχήν 14 χρόνια στο εξωτερικό. Γύρισα πίσω με οράματα. Γύρισα πίσω με όνειρα να δημιουργήσω αυτή την επιχείρηση που βλέπετε αυτή τη στιγμή, η οποία μου κόστισε πάνω από 700.000 ευρώ. Όταν όμως ζήτησα κάποια συμπαράσταση από την δημοτική επιχείρηση του Δήμου Μίκης, τα οποία μπορώ να σας τα αποδείξω και εγγράφως, ότι να μου παραχωρήσουν νερό, να μου παραχωρήσουν το κυριότερο και από όλα που είναι ο δρόμος, αντιμετώπισα πάρα πολλά εμπόδια σε αυτά που ζήτησα, που ήταν και υποχρεωμένοι να τα κάνουν. Όταν πήγα και ζήτησα πλέον αυτά που απαιτούσα για τη λειτουργία της επιχείρησης, μου είπαν με κάποιο τρόπο ότι δεν μπορούμε να σε βοηθήσουμε. Άρχισα πλέον να ψάχνω πώς μπορώ και πού μπορώ να απευθυνθώ. Πήγα κάτω στον κύριο Νομάρχη. Ζήτησα βοήθεια από τον κύριο Νομάρχη. Ο κύριος Νομάρχης μου είπε: δεν είναι δικιά μου αρμοδιότητα, είναι αρμοδιότητα του Δήμου και είναι υποχρεωμένο να το κάνουν. Όταν ξαναγύρισα στο Δήμο, μου είπαν πάλι: δεν μπορούμε. Πήγα, χτύπησα αλλού πόρτες. Όσες πόρτες και αν χτύπησα, όλοι μου αντισταθήκαν, διότι ήταν τόσο ευαίσθητα τα πράγματα εδώ πέρα που τα γνωρίζετε κι εσείς, δεν ήθελε κανένας να πάρει θέση πάνω σε αυτό το θέμα. Εγώ δούλεψα επί 15 μήνες με ζημιά και έφτασα στο σημείο να φτάσω σε οικονομική καταστροφή. Φέρνουν διάφορα εμπόδια. Το λόγο δεν μπορώ να καταλάβω. Ο λόγος είναι πολύ απλός. Όταν ξεκίνησα τη λειτουργία της επιχείρησης, μέσα στον Μάρτιο μήνα, άνοιξα 8 Μαρτίου του 2008, έβγαλα κάποια φυλάδια. Από εδώ ξεκινάει η ιστορία της υπόθεσης. Στα φυλάδια μου διαφήμισα την περιοχή, την ορεινή περιοχή, να σας το πω έτσι αρχικά, και την επιχείρησή μου. Και επειδή σε έγραψα σε ένα οροπέδιο στα Πομακοχώρια, αυτός ήταν ο λόγος που βρήκα μπροστά μου όλα αυτά τα εμπόδια. Αυτοί που σας κάναν τον πόλεμο ήταν άνθρωποι της μειονότητας, ήταν μουσουλμάνοι ή ήταν χριστιανοί? Αποκλειστικά μουσουλμάνοι της περιοχής. Και ήταν όλοι στο Δημοτικό Συμβούλιο. Εδώ αυτή η περιοχή έχει πολύ βαθύ σκοτάδι. Τι εννοείται βαθύ σκοτάδι? Έχει πολύ βαθύ σκοτάδι γιατί δρούνε, παίζονται πολύ μεγάλα συμφέροντα σε αυτό το τόπο. Εγώ αναγκάστηκα όταν πήγα σε όλους αυτούς που σας λέω, αναγκάστηκα δηλαδή στο σημείο να φτάσω και στο προξενείο. Δεν θα σας το παίξω. Θα σας πω και πώς εξελίχθηκε αυτή η υπόθεση. Αρχικά πήγα στον κύριο Μετέ, στον επικεφαλή της μειονότητας. Τώρα, άλλοι λένε ψευτομουφτή, άλλοι του λένε έτσι. Σκέφτηκα να πάω στον μουφτή, ο οποίος είναι διορισμένος από το ελληνικό κράτος. Αλλά ήξερα όμως πολύ καλά ότι δεν περνάει η κουβέντα του εδώ απάνω. Το γνώριζα και αυτό. Δεν μπορεί ο άνθρωπος να παρέμβει. Πήγα στον κύριο Μετέ. Γυρνάω και του λέω: κύριε Μετέ, ξέρετε κάτι? Λέω: εγώ έχω φτάσει σε αυτή την κατάσταση. Μπορείτε να με βοηθήσετε? Ο ίδιος μου απάντησε: άκου να σου πω, εγώ θα έχω μια επικοινωνία με το τοπικό συμβούλιο και επάνω, με τους αντιδημάρχους και τους άρχοντες της περιοχής. Μετά, όταν ξαναπήγα στον κύριο Μετέ, ο κύριος Μετέ γύρισε και μου είπε: πήγα, συνάντησα, μίλησα, αλλά δυστυχώς μου είπανε θα δούμε, θα προσπαθήσουμε και πάει λέγοντας. Και γυρνάει ο κύριος Μετέ και μου λέει: δυστυχώς έτσι αντιμετωπίζουν τους πάντες. Είναι λίγο σκληροί. Και φτάσατε και στο τουρκικό προξενείο? Έφτασε και στο τουρκικό προξενείο.
Πήγα, χτύπησα πόρτα παντού και είδα ότι δεν μπορώ πλέον να ορθοσταθήσω στα πόδια μου και καταστρέφουμε 15 μήνες. Η επιχείρηση δουλεύει με ζημιά. Πήγα στο τουρκικό προξενείο. Θέλω να ξεδιαλύνουμε κάτι. Κάποια στιγμή λέτε, πήγα σε μουσουλμάνους που δεν με βοήθησαν καθόλου. Αλλά μας είχατε πει πριν ότι το ίδιο συναντήσατε και όταν πήγατε στους χριστιανούς Έλληνες, το πούμε έτσι, νομάρχες π.χ. Να σας πω, βεβαίως. Ελληνικές υπηρεσίες. Βεβαίως. Έτσι. Εμάς μας ενδιαφέρει περισσότερο το σκέλος αυτό, γιατί αυτό θέλω να πω. Όταν δεν στηρίζονται αυτοί οι άνθρωποι από την ελληνική πολιτεία, είναι επόμενο να ζητάνε τη βοήθεια του προξενείου. Λογικό είναι. Ποιοι σας κλείσαν τις πόρτες? Ή σας είπαν δεν μπορούμε να σας βοηθήσουμε, δεν μπορούμε τίποτα. Ο νομάρχης, είπατε, ήταν μέσα στην ιστορία. Άλλοι από ελληνικής πλευράς. Μιλάω, ξέρετε, της ελληνικής. Να σας πω. Όταν ξεκίνησα, κύριε Χαρδαβέλα, την επιχείρηση να τη λειτουργήσω, πήγα πρώτα στον κύριο Δήμαρχο του Δήμου Μίκης. Μου είπε, πήγαινε στον κύριο Νομάρχη. Και όταν πήγα στον κύριο Νομάρχη, ο κύριος Νομάρχης μου είπε: εγώ δεν μπορώ να παρέμβω. Το ακούσαμε. Πάμε παρακάτω. Εν συνεχεία ξαναπήγα στον κύριο Δήμαρχο και του λέω: κοιτάξτε να δείτε, λέω, εγώ πήγα στον κύριο Νομάρχη. Τι σας είπε ο Δήμαρχος? Μην μιλάμε λεπτομέρειες, πρέπει να προχωρήσουμε. Ναι. Εγώ θέλω να μου πείτε, πήγα στον Δήμαρχο, τίποτα. Στον Νομάρχη, τίποτα. Θέλετε αλλού. να μιλήσω λίγο έτσι ψυχρά και ομά, Ναι. να σας πω ποια είναι η αλήθεια. Ναι. Όταν πήγα στον κύριο Δήμαρχο και του είπα: κοιτάξτε να δείτε, ο κύριος Νομάρχης με στέλνει σε εσάς, ο κύριος Δήμαρχος γύρισε και μου είπε να αφήσετε τις μαλακίες και άμα τέλος έρχεται να το κάνει αυτός. Ναι. Εγώ ξαναπήγα μετά στον κύριο Νομάρχη. Ο ίδιος ήθελε να κάνει δηλαδή κάπως έτσι, να δώσει μια εικόνα να γίνει ο δρόμος από κάτω, γύρω στα 100 μέτρα, κάπως έτσι να ξεγελιέται ο επισκέπτης να ανεβαίνει επάνω. Ακούστε να σας πω κάτι. Παίρνουμε τη δική σας περίπτωση για να δείξουμε μια κατάσταση που επικρατεί εκεί πέρα. Ναι. Έτσι. Δεν είστε ο μόνος. Φαντάζομαι ότι είναι πάρα Είναι πολύ βεβαίως, φυσικά. Να βοηθήσω λίγο. Πέστε μου, ναι. Λοιπόν, επειδή κάλυψα το ρεπορτάζ, γιατί είναι με δική μου υπογραφή. Ναι. Αυτό εδώ. Θα σας πω ότι εδώ έχουμε ένα λεπτό σημείο το οποίο δεν έχει αναφερθεί στο ρεπορτάζ, ίσως εκ παραδρομής. Ο κύριος Σεφέρ το κατάστημα αυτό το έκανε με ιδία συμμετοχή στο πρόγραμμα ΟΠΑΧ, Ναι. επιδοτούμενο από την Ευρωπαϊκή Ένωση, το ξενείο. Και το σύνολο των ανθρώπων της ΜΕ του Ελληνικού Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης, γιατί από εκεί ελέγχει. Ένα λεπτό. Όμως το τουρκικό προξενείο τελικά προφανώς του λύνει το πρόβλημα, διότι εγώ βλέπω στα εγγένεια ότι είναι εκεί πέρα ο Τούρκος πρόξενος, είναι ο Μεμέτο ψευτό. Δεν του έλυσε το πρόβλημα, κύριε Χαρδαβέλα. Τότε. Δεν του έλυσε. Λέει πήγα εκεί και για να ρωτήσω. Έψαχνε σωσίδιο ο κύριος Σεφέρ. το βρήκε το παρακολουθήσατε. σωσίδιο? Πουθενά. Ναι, αλλά προχώρησε και έκανε την επιχείρηση. Ένα λεπτό, για να μην μπερδευόμαστε. Ναι. Αν δούμε και το δεύτερο μέρος της Βεβαίως, συνέντευξης και βεβαίως. προχωράμε. Πάμε. Πώς άρπαξαν την ευκαιρία οι Τούρκοι. Πήρα όλα μου τα στοιχεία από εδώ, πήγα εκεί πέρα, συναντήθηκα με τον κύριο Πρόξενο. Ο κύριος Πρόξενος μου είπε: ξέρουμε πώς έχουν τα πράγματα, ενημερωθήκαμε. Ο κύριος Πρόξενος μου είπε: θα κοιτάξω τι μπορώ να κάνω. Σας βοήθησε τελικά? Και τι αντάλλαγμα ζήτησε? Εγώ θα σας πω πώς ξεκίνησε η είσοδός μου να φτάσω μέχρι εκεί. Εκεί επίσης γύρισαν και μου είπανε αν έχω κάνει εγγένεια της επιχείρησής μου. Δεν έχω κάνει, γιατί δεν μπορούσα να κάνω τόσο καιρό, επειδή η επιχείρηση, λέω, στην κατάσταση που βρίσκεται και με το δρόμο που βρίσκεται, δεν μπορώ ούτε διαφήμιση να κάνω, λέω, όχι εγγένεια να κάνω. Και ποιος θα ανεβεί εκεί επάνω? Μετά γύρισαν και μου είπαν από εκεί, η ευκαιρία να κάνεις και την εγγένεια, να έρθουμε όλοι μαζί, έτσι, να έρθουμε όλοι μαζί εκεί επάνω. Μου είπαν, κάλεσε τους πάντες. Εγώ τους κάλεσα όλους. Όταν όμως τους κάλεσα όλους, πέρασαν 2-3 μέρες, δέχτηκα ένα τηλεφώνημα. Μου είπαν, εντάξει, έτοιμα? Λέω, ναι, έτοιμα είναι. Αυτό όμως που μου έκανε, όχι μου έκανε Το εντύπωση. τηλεφώνημα που δεχτήκατε ήταν από το προξενείο? Φυσικά. Με ρώτησαν αν κάλεσα τους πάντες και αν είμαι έτοιμος. Εγώ είχα ορίσει ημερομηνία 15 Ιανουαρίου του 2009. 15 Ιανουαρίου. Όταν δέχτηκα όμως το τηλεφώνημα, μου είπανε, μήπως έχεις καλέσει και τον κύριο Συνίκογλου? Βοηθήστε μας λίγο, γιατί δεν ξέρω. Ο κύριος Συνίκογλου είναι ο μουφτής, ο οποίος είναι διορισμένος από το ελληνικό κράτος. Έτσι. Όταν με είπαν αυτό, εγώ λίγο ζάρωσα, να σας το πω έτσι. Όχι ότι φοβήθηκα. Δεν είχα τι να φοβηθώ. Απλώς κατάλαβα πού κατευθύνεται το παιχνίδι.